Η κάμαρα με τα λιοτρόπια. Στέκομαι σε ένα παράλιο, δενδρόχτιστο παρμυρίκια, σε έναν αμόλοφο ίσως. Ολόκληρη ψυχή μου καίγεται από το αλάτι. Μια ρηχή λίγη θάλασσα πάνω σε ένα χωμάτινο διάφραγμα που πάλεται από συνεχείς συγκρούσεις γεωλογικών πλακών ή από τρεμωμανή γόνατα, πάντοτε ενωμένα από ανατομικής κατασκευής μου. Είμαι εδώ, σε αναζήτηση χρυσού ή μαρμάρου, γιατί ήταν πρωί και ο ουρανός τεντώθηκε εκτός ορίων και ραγίζοντας τους τοίχους εισέβαλε στην κάμαρά μου με τα ηλιοτρόπια και εκείνα άρχισαν να τρέμουν από μια λαχτάρα. 17 ηλιοτρόπια βούηξαν 17 φωνές. 17 ηλιοτρόπια βούηξαν τον ηχηρό προγονικό δεσμό τους με τον ουρανό. Μιλούσαν από τις ρίζες, μιλούσαν. Ήταν αυτά τα τρεμωμανή σκέλη που τα ανάγκαζαν να βουίζουν, να διωγγώνονται. Πώς αλλιώς να φούσκωναν με άνθη. Τόσο μεγάλες κυρίθρες να μελιστάλαζαν προς όλες τις κατευθύνσεις. Πώς αλλιώς να φουσκώνουν 17 κλονάρια αν όχι από μνήμης. Έχω κι εγώ μια λαχτάρα, να μην κοιμάμαι, μην ιστάζω. Να στέκομαι σε παράλιο δενδρόχτιστο, σε αμόλοφο ίσως. Η ψυχή μου να καίγεται, μια θάλασσα λίγη να τεντωθεί εκτός ορίων, να μακρύνει προς όλες τις κατευθύνσεις. Αρχίζω τώρα, ανθοβολώ από μνήμης. Φωνή. Είμαι θρύψαλα, σφαιρίδια στέρεου υδραργύρου ριγμένα στα βάθη του κεφαλιού σου. Εκεί, πάνω στο ίδιο κρύο, ανοιγμένο εντώνει με τις τέσσερις άκρες του σφινωμένες στα σημεία του ορίζοντα. Με τη βαρύτητα συγκεντρώνομαι στο ακριβές του κέντρο. Άλλοτε, όταν αυτή χάνεται απότομα, μια ταλάντωση με εξφενδονίζει και σκορπίζω πάνω από τις σκοτεινές χαράδρες. Ύστερα ηρεμώ και ηρεμώντας κυλώ στα βάθη τους. Επιστρέφω στη γέννησή μου και στην εποχή που με κυοφορούσες χωρίς να το ξέρες και σίγουρα χωρίς να το θυμάσαι. Εμένα δε με αφορά η μνήμη και η λύθη. Ηχώ μόνο μέσα στο κεφάλι σου, δίχως πρόθεση ή προετοιμασία. Καταναλώνω τη στάση μου. Έπειτα ξαναγεννιέμαι από αυτή, από τις χαράδρες και όλο και κυλώ ανάλογα με την κλίση σε ατσάλινες οπλές, σε ανάστροφους καταράκτες, σε ροές, σε ψιθύρους που στην πιο δυνατή τους ένταση γίνονται μακρόσυρτος θόρυβος και πάλι καλπασμός. Που δεν ακούς τίποτα άλλο, τόσα πράγματα θα έπρεπε να ακούγονται, μα τα καλύπτω όλα και πάλι χαμηλόφωνα, καθαρά. Εσύ και πάλι καλπασμός. Άλλοτε προσπαθώ να σου μοιάσω σε όλα τα σημεία, μέχρι που παίρνω μορφή με αραιώσεις και διαλύσεις στο χρώμα του δέρματος, τελικά σφίγγομαι εντός σου και χυμάω στην κατάλληλη απόχρωση για να γίνω εμφανής και με σημασία πρώτου ενίκου προσώπου. Τις νύχτες σίωμαι σε τρεμάμενη σκέψη
στην ίδια κάθε φορά. Από τρίξιμο γίνομαι συνειρμός, από συνειρμός συμπυκνώνομαι σε λέξη, ασθματικά, ασωματότητα. Κάθε νύχτα επαναλαμβάνομαι στην ίδια επίκληση και πάλι από την αρχή για μια ασωματότητα. Κάθε νύχτα μια συνέχεια της προηγούμενης, μια συνεχής νύχτα διακυκωμένη από λευκό φως και πάλι από την αρχή, μια διαρροή του νου προς τον ουρανό, κάτι σαν φυσική ανύψωση, όπως όταν καρφωμένη στο ταβάνι βλέπεις τον εαυτό σου από 2 μέτρα ύψος να κοιμάται με το πρόσωπο προς τα κάτω. Δεν είμαι χρησμός, δεν ξέρω πως τελικά στη μέση κάθε νύχτα σε ορίσε. Εγώ δεν εξηγώ και κυρίως εγώ δεν είμαι χρησμός, παρά μόνο ο θόρυβος που κάνει η λέξη όταν την προφέρεις με έμφαση στα σύμφωνα και σε πιάνει μανία και ρωτάς δυνατά τι είπε ο χρησμός. Κι εγώ μονάχα επαναλαμβάνω τη λέξη με έμφαση σαν σύμφωνα και σίγουρα εγώ δεν εξηγώ. Αγόρας, σφίγγω αυτό το σώμα πάνω μου. Έχει μια πλάτη στιβαρή και σίγουρη εδώ και 1 δεκαετία σχεδόν, και όλα τα άλλα σημεία βέβαια, αραιά σαν υπόθεση. Για μένα ήταν άγαλμα προτού ακόμα αλλαξευτεί ο πόνος, προτού μη πλάτης και ώμων με φορεμένο λευκό υποκάμισο. Με δάχτυλα αστερίες γκαντζωνόμουν επάνω του, και όταν τίναζα μακριά το κεφάλι έλεγε «με συχαίνετε, πόσο με συχαίνετε», μα δεν καταλάβαινα γιατί μου πάντοτε επάνω του γκαντζωμένη. Είχε μόνο αυτή την υγρή σκουριασμένη μυρωδιά των μηχανημάτων και μούλιαζε το ψωμί του στο γάλα και στερέωνε στη σκάλα τη μηχανή του κυμά και με πήγαινε στη θάλασσα και μου τραγουδούσε «το σύννεφο έφερε βροχή» και δεν με μάλωνε ποτέ, και νόμιζα ότι ήταν αεροπόρος 2 μέτρα άντρας, ανέβαινε όρθιος στην κουπαστή του μπαλκονιού και έτρεμαν τα πόδια μου από φόβο ότι θα πέσει, θα σοριαστεί στην άσφαλτο, και ήταν απλός, πολύ απλός, όταν μάζευε σίκα στο σικοήρι του και είχε πάντοτε τη μια του κάλτσα τρύπια και έλεγε «με συχαίνεται». Μα είχε μόνο αυτήν την παράξενη μυρωδιά σκουριάς. Σφίγγω λοιπόν το σώμα του πάνω μου, και ενώ ήδη ξέρει ποιος είναι ο βαρύς σκοπός των σύννεφων, ακίνητος περιμένει να τελειώσω. Ο σταυρός είναι σύμβολο που πάντοτε οι μελοθάνατοι κυοφορούν. Μπουκώνονται μέχρι τις κοιλιές τους που σέρνονται στο έδαφος και αναμένουν αυτοί οι θνητοί να γίνει από μέσα τους η γέννηση του αιώνιου παιδιού. Έχω ακόμα τη μνήμη γυναικών που κλαίνε για αναζήτηση κάποιας πίστης μέσα σε ακατοίκητους πύργους. Έχω τη μνήμη στον περίβολο, ιδρυκολάπτες με μονότονα καρφώματα στα περιθώρια, τα ράμφη τους ήδη να συντονίζουν με τις ημέρες των βροχών που αναμένουν. Και όλο αναμένουν αυτοί οι θνητοί και μετατρέπονται σε αυτό που αναμένουν και μυρίζουν σαν αυτό που αναμένουν και ηχούν σαν αυτό που αναμένουν. Και λέω εγώ, καλά δεν έφτασα έως εδώ παππού, παίρνοντας από ώρες μεγάλες σαν υπεροκεάνια, μαθαίνοντας πράγματα για τη στάση μου από το σώμα της άνοιξης, από το σώμα του έρωτα, από το σώμα του πάγου.
με την καρδιά να χτυπά έως την πλάτη και από παντού ξεχυλίζω καρδιά. Αγαπώ και δεν παντρεύτηκα και χαϊδεύω συχνά τους ώμους μου και συμμετέχω στα απογευματινά γέλια των κοριτσιών που το δέρμα τους είναι απαλό σε όλα τα σημεία και η ηλικία μου είναι τέτοια που χαϊδεύω συχνά τους ώμους μου και ακουμπώ πάνω τους τα μαγουλά μου και με μεγαλύτερη προσπάθεια ακουμπώ και τα χείλη μου και αυτό που αναμένω είναι μόνο η οριστική λήξη. Κι αν μετατρέπομαι σε κάτι, σε αυτό μετατρέπομαι. Κι αν έχω μυρωδιά, αυτή είναι η μυρωδιά μου. Κι αν έχω ήχο, αυτός είναι ο ήχος μου σε έναν μόνο τόνο. Και δεν ξέρω πως σταυρούς, δεν τους έχω σαν σπλάχνα μου, δεν τους τοποθετώ σε τιμόροπους αμόλοφους. Δεν θα με συνδέσουν αυτοί με τη γη. Αλλά ξέρω, παππού, ότι μια μέρα θα επιστρέψω στο σικοπερίβολο, σε αυτό που φιλούσες πρώτα για τη μαμά και ύστερα για μένα. Και μπορεί, ναι, μπορεί να το καταφέρω να γίνω απλή, πολύ απλή, τόσο ώστε να φουγκραστώ για έναν μελισσόνα. Ό,τι κι αν δω, να μη χορταίνω να το βλέπω. Ό,τι κι αν τρυπήσει το χώμα για να με φτάσει, ροκανίσει την πέτρα για να μ' ανοίξει, υψωθεί στα γριόχορτα για να με κυριαρχήσει, μέχρι να γίνω το πιο παράξενο απόκτημα των εντόμων. Τον φέρνω αργά στην πραγματική του θέση και κάπως μαλακώνει, σφίγγω το σώμα του, γαντζώνοντας πάνω του τα δωρινά μου χέρια. Μια λεπίδα, κοφτερή βροχή, χαράζει μια σταύρωση στην πλάτη του, να ξεκινήσει η ανάσταση του μέλλοντός μου. Κατακρεουργήσαμε την αιωνιότητα δίχως δεύτερη σκέψη. Όπως τα πουλιά φυλάνε τα σταφύλια προτού νυχτώσει. Θεωρηθήκαμε φιλημένοι από το καλοκαιριού το πέρας και ας ήμασταν κι οι δυο από τον ίδιο ουρανό κρεμασμένοι. Η αντανάκλαση του χρόνου περιμένει αλύτρωτη, όπως τα φιλιά σου περιμένουν για το στερνό αντιφίλημα. Στράφηκαν στη νύχτα, τους έδωσες οι γυλές πνοές, τώρα μοιάζουν με νέφη. Πώς νιώθεις που τα άστρα δίπλα στον ύπνο σου πλαγιάζουν? Πώς είναι θάλασσα στο προσκεφάλι σου να έχεις αστερίες?